Pilates against Silica Savellino. First, we are going to hear coach of Silica Savellino, Mr. Stefano Sacripandi. Okay, I play that is a very physical game. We play good basketball for 30-35 minutes, and after, in the last 6 minutes, we don't execution, we take a bad shot, and we don't score when we build a good shot. I think that in the last 2-3 action, Aris take a very good shot, very important basketball, sometimes with a good defense, with a player in defense in front of the ball. They score two very beautiful basket, and sorry, because I think that we are not in a great player like La Numbers, because Fittipaldi don't play. We have some 2-3 players with some little problem, but we play hard for 40 minutes. I think that is it's possible that we can do something more in the last 3-4 minutes for win the game and finish the game. Λοιπόν, ήταν ένα δυνατό παιχνίδι. Παίξαμε καλά για 20-25 λεπτά. Μετά είχαμε πρόβλημα στο σκοράρισμα. Πιστεύω ότι ο Άρης πήρε σημαντικά καλάθια, σκόραρε όμορφα καλάθια και έπαιξε καλή άμυνα. Είχαμε 2-3 προβλήματα με κάποιους παίκτες. Όμως μπορούσαμε στα 3-4 τελευταία λεπτά να τα πάμε καλύτερα. Υπάρχουν ερωτήσεις? Can you remember when was the last time you scored only 56 points as a team? Bah, Sunday we score only 65 in Avellino. I think that this team play for 24 seconds in offense. They don't run. We score with 40-2 and 52-2 and only 19-3, but it's a very physical game, and we miss a lot of shots by threes. In the first 20 minutes, we need to move the ball and take a shot in the opposite side when we start our action, but. Έχουμε σκοράρει και 67 πόντους στο παρελθόν σε πολλά παιχνίδια. Ο Άρης είναι μια ομάδα που δεν τρέχει στο γήπεδο. Ήταν ένα παιχνίδι δυνατό, ένα physical game, και χάσαμε πολλά shoot. Okay. Thank you. Okay, thank you.
Mr. Jason Lynch, Mr. Rich, a comment about the game? No comment about the game. Nothing? Not right now. I'll let them ask questions. I don't have a comment, but I'll answer questions. Okay. Any questions for the player? Are you the one who was the last moment of the game show? That's why you want to make a comment about the game? No, I just don't have a comment. Όχι, απλά δεν έχει κάποιο σχόλιο αυτό. Okay. Okay, thank you.
Now we continue with coach of Aris, Mr. Panagiotis Giannakis. Coach. Good evening. I think it was very interesting game. We had a lot of pressure because last five games we didn't play, we didn't have results which we wanted. But as I said, and as I say everywhere, that the schedule of the games, the schedule of the team was very hard, and we were traveling a lot, and we have some injuries. So this was the situation which they didn't give us the time to have a progress as we have a program, because as you know, my team complete the last 3 days before start the season. But still I have to congratulate my players, because game by game we play really more intensity. And also we try to have a more clear mind that we did before. For me, it was a difficult game for us. We were behind about 7 points at the end of the 35 minutes, but we didn't lose our concentration. We didn't lose our discipline. And when 55 getting tired, gave us a little bit some easy baskets to drive, to attack against him. It was a target from the beginning, but we make some easy moves, and we gave him the opportunity to block our shots, and also we gave them a lot of points with dunk the ball. This keep Avellino close to us, and also gave to them advantage points. But the game, you build your defense and your offense, and my team did it well. And this was the reason which we win this very difficult game for us. Congratulate to my players, as I said before, because I can see with these games my team grows up. Thank you. Λοιπόν, πιστεύω ότι ήταν ένα ενδιαφέρον παιχνίδι. Είχαμε μεγάλη πίεση λόγω των 5 συνεχόμενων άσχημων αποτελεσμάτων. Όμως, όπως έχω ξαναπεί, το πρόγραμμα ήταν δύσκολο, με ταξίδια, είχαμε τραυματισμούς και δεν είχαμε τον χρόνο να δουλέψουμε όπως θα θέλαμε. Μην ξεχνάμε ότι η ομάδα συμπληρώθηκε 3 μέρες πριν ξεκινήσει η σεζόν. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στους παίκτες μου, γιατί παίζουμε πιο έντονα και με καθαρότερο μυαλό. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Στα τελευταία λεπτά ήμασταν πίσω με 7, όμως δεν χάσαμε τη συγκέντρωση και την πειθαρχία μας, και στο τέλος βάλαμε κάποια σημαντικά καλάθια. Συγχαρητήρια και πάλι στους παίκτες μου, γιατί η ομάδα μου προοδεύει συνεχώς. Υπάρχουν ερωτήσεις για τον coach? Ελληνικά, ευχαριστώ. Προφανώς και δώσατε τον ίδιο φόρο στην τελευταία επίθεση της Αβελίνο, το οποίο έγινε και πριν. Θα πω, να σας πω κάτι. Εγώ θα σας πω πώς σκέφτομαι εγώ το ματς. Αν θέλετε, ο καθένας είναι, πώς το λένε, για τον εαυτό του έχει τη δικιά του άποψη. Εγώ δεν θέλω να χάσω. Άρα, θα προσπαθήσω να ξοδέψω το φάουλ που έχω να κάνω. Μετά θα παίξω άμυνα, αν έχω τη δυνατότητα να κάνω φάουλ με καθαρό μυαλό, να μην φάω τρίποντο στο έδαφος, θα το κάνω. Αλλά να κάνω φάουλ ψάχνοντας με πανικό να δημιουργήσω ένα φάουλ, δεν θα το κάνω. Δεν θέλω να μπω στη διαδικασία, ένα παιχνίδι που κερδίζει 3 πόντους, να βάλω την ομάδα μου σε διαδικασία που είχε κακό ποσοστό σήμερα στις φωνές, να μπω στη διαδικασία να φάω ένα εύκολο lay-up, γιατί πολλοί λένε, ας πούμε, μάρκαρε το τρίποντο και άσε να βάλουν lay-up. Και λέω εγώ, αν βάλει lay-up, ας πούμε, στα 8 δευτερόλεπτα πριν λήξει το μάτς. 7, 6. Και με το που μπαίνει η μπάλα μέσα κάνει φάουλ. Άρα καταλαβαίνετε ότι πρέπει πάρα πολλά να σκέφτεσαι όταν γίνει το μάτς. Και κατά τη διάρκεια του μάτς αλλάζουν όλα. Και το πώς είναι οι παίκτες σου και το πώς είναι οι αντίπαλοι. Εγώ τα μάτς θέλω να μην τα χάσω σε 10 δευτερόλεπτα.
Δεν ρισκάρω 10 δευτερόλεπτα. Προτιμώ να παίξω 5 λεπτά. Άρα, εμείς είχαμε πει να κάνουμε φάουλ, γιατί είχαμε ένα φάουλ να δώσουμε, με ηρεμία, ψυχραιμία, και αν μπορούμε να κάνουμε και άλλο φάουλ, για να πάνε στις βολές. Χωρίς πανικό, ήρεμα. Και να μας ισοφαρίσουν, μπορούμε να έχουμε κατοχή. Έχω time out. Το είπα στα παιδιά ότι έχω time out. Μπορούμε να κάνουμε μια επίθεση εμείς μετά, ή τουλάχιστον δεν θα έχουμε χάσει. Δεν μπορεί να ρισκάρουμε τη δουλειά που έχουμε κάνει 40 λεπτά για 10 δευτερόλεπτα. Ευχαριστώ. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Όπως θέλω να πω κάτι άλλο, παιδιά. Εντάξει. Επειδή με ενδιαφέρει αυτό να το πω, τα παιδιά δουλεύουν σκληρά. Δεν έχουμε φτάσει στο επίπεδο που θέλουμε. Έτσι. Εγώ είμαι αυτός που θα τους μαλώσω, θα τους πιέσω και θα κάνουμε με το βίντεο όσο μπορούμε καλύτερη δουλειά για να αναπτύξουμε τις δεξιότητές μας. Και στα δύο μέρη του γηπέδου. Έτσι. Από εκεί και πέρα, θα ήθελα να παρακαλέσω τον κόσμο να υποστηρίζει τους ανθρώπους που φοράνε, όλα τα παιδιά που φοράνε τη φανέλα μας. Έτσι. Παλεύουνε, δουλεύουνε, μέσα από λάθη. Εγώ τα αγαπάω τα λάθη τους. Και τα αγαπάω γιατί με αυτόν τον τρόπο βελτιωνόμαστε και γινόμαστε καλύτεροι. Εντάξει. Και γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να παρακαλέσω όλο τον κόσμο, και αυτούς που αισθάνονται ένταση μέσα τους, και αυτούς που μπορεί... Εντάξει, ξέρετε τι γίνεται. Οι άνθρωποι βλέπουμε 10 φάτσες, 10 παίκτες, και άλλους τους συμπαθούμε, άλλους δεν τους συμπαθούμε. Αλλά όταν φοράει τη φανελά, εγώ τους αγαπάω όλους, άσχετα αν μπορεί κάποια στιγμή να τους μαλώσω. Αλλά αυτό θα γίνει κατηδίαν. Στην προπόνησή μας, στα αποδυτήριά μας, απ' έξω, εδώ στο γήπεδο, θα ρίξω βουτιά και θα μαλώσω με οποιονδήποτε για να υπερασπίσω τα παιδιά, την ομάδα, τα χρώματά μας. Εντάξει. Το λέω γιατί αισθάνομαι λίγο άβολα εγώ. Εγώ αισθάνομαι άβολα. Και θέλω τα παιδιά να ρίχνουν βουτιές. Και νομίζω ότι σήμερα παίξαμε με πολύ ένταση. Δύσκολο μάτς. Πιεστικό μάτς. Και θέλω να χαρίσουν την νίκη στον κόσμο. Και σε αυτούς τους φυσικά. Και σε εμάς που δουλεύουμε όλοι μαζί. Και σε εσάς που θέλετε το μπάσκετ να εξελιχθεί. Εμείς αυτό θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε πάντως. Ξέρετε. Δουλεύουμε πολύ. Ευχαριστώ. Κύριε Συγνατιάδης. Θα είναι η αγωνιστική ταυτότητα της ομάδας αυτό που βλέπουμε μέχρι τώρα, δηλαδή πολύ φυσικά και η ποιότητα και το σκορ να θυσιάζεται για χάρη του τελικού αποτελέσματος, ή είναι ένα στάδιο το οποίο θα αλλάξει? Κοιτάξτε. Κοιτάξτε να δείτε, όλοι θέλουμε να βάζουμε καλάθια, όλοι θέλουμε να βάζουμε σκορ. Όλοι θέλουμε, ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι όταν σκοράρεις εύκολα, σταματάς να σκέφτεσαι και να είσαι έξυπνος. Και εμείς θέλουμε να κάνουμε μια ομάδα που πρώτα θα μάθει να παίζει έξυπνα και μετά θα παίζει και γρήγορα. Το ανάποδο είναι σαν να οδηγήσεις, σαν οδηγός αυτοκινήτου πόλης, να οδηγήσει ένα αγωνιστικό αυτοκίνητο. Μπορεί να το τρέξει, είναι σίγουρο. Αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να σταματήσει και μπορεί να τρακάρει. Αν πεταχτεί μια γάτα, μπορεί να ανατραπεί. Άρα, καταλαβαίνετε ότι εγώ προσπαθώ να πω στα παιδιά ότι είναι μεγάλη υπόθεση να μάθουν να διαβάζουν όλο το γήπεδο με μια ταχύτητα και σιγά σιγά να τη βελτιώνουμε αυτή την ταχύτητα. Να μάθουν να διαβάζουν τους συμπαίκτες τους, τις ικανότητες με μια ταχύτητα και να διαβάζουν ακόμα περισσότερο. Μετά να παίζουν πιο δυνατά. Να παίζουν πιο γρήγορα. Αυτό είναι δεδομένο. Ότι το θέλουμε γιατί όσο πιο γρήγορα πας, όσο πιο γρήγορα, πιο πολλές πιθανότητες έχεις να ξεπεράσεις έναν αντίπαλο. Αλλά δεν πάει να πει όμως ότι αν δεν ξέρεις να σταματήσεις, θα πας γρήγορα και θα είσαι και εύστοχος. Έτσι. Δουλεύουμε, παιδιά, και θα κάνουμε τα πάντα να τη φτάσουμε την ομάδα να παίξει το μπάσκετ που και θα χαίρονται και τα παιδιά και οι φίλαθλοι και η ομάδα και τα αποτελέσματα που θέλει. Αλλά πρέπει να φτιάξουμε πνευματικά και αγωνιστικά την ομάδα να ξέρει σε ποια θέση πρέπει να βρίσκεται όταν κάποιος άλλος βρίσκεται σε άλλη θέση. Παρακαλώ. Να σας πω κάτι, επειδή ξέρετε ότι δεν βγαίναμε κάθε παραμονή παιχνιδιού να λέμε, ξέρετε κάτι, έχουμε τραυματίσει αυτόν, εκείνος δεν έκανε προπόνηση, ο άλλος δεν...
Να σας πω, αυτά για μένα είναι, δεν έχουν κανένα ενδιαφέρον. Εμένα με απασχολεί πώς εγώ θα μπορέσω να πάρω από τον κάθε παιδί κάποιες κατοχές που θα, είναι καλύτερα, θα έχει καλύτερα ποσοστά εκείνες από κάποιον άλλον. Εις βάρος του αντιπάλου. Δεν είναι ένα παιχνίδι που εγώ το βλέπω, ας πούμε, ότι ξέρεις κάτι, α, έχουμε αυτό, ναι. Ταιριάζει, δεν ταιριάζει, πρέπει να παίξει. Δεν είναι έτσι. Εμείς ψάχνουμε να βρούμε τις καλύτερες λύσεις για να παίξουμε. Ξαφνικά παίξαμε με 4 κοντούς σήμερα. Κατορθώσαμε να ελέγξουμε λίγο καλύτερα τα backdoor, καταλάβαμε να παίξουμε λίγο καλύτερα άμυνα με αλλαγές. Εκμεταλλευτήκαμε το ότι οι αντίπαλοι δεν είχαν τη δυνατότητα να διαβάσουν μετά από την κούραση, γιατί και η κούραση παίζει ρόλο. Μετά την κούραση του Ενταγέ σταμάτησε να πηγαίνει να μπλοκάρει όλα τα σουτ. Όλα αυτά είναι χτίσιμο άμυνας επίθεσης. Και εμείς προσπαθούμε να κάνουμε αυτό. Σε κάποιο παιχνίδι μπορεί να παίξει πολύ περισσότερο ο Κιθ. Σε άλλο παιχνίδι παίξει λιγότερο. Το ίδιο και ο Κάιλ μπήκε, παραδείγματος χάρη, στο τέλος. Και ήταν πάρα πολύ καλός όλες τις κατοχές που είχαμε. Είτε επίθεση είτε άμυνα. Στην άμυνα είχε μεγάλο ποσοστό αμυντικής βοήθειας. Και μπήκε από τον πάγκο ενώ καθόταν πόση ώρα. Και αυτό νομίζω είναι στα σύν του. Δηλαδή προσθέτει μια δεξιότητα ακόμα που δεν την είχε. Όσες φορές καθόταν στον πάγκο και μπαίνε, δεν είχε αυτή τη συγκέντρωση που είχε σήμερα. Αυτό. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Σας περιμένουμε και τον κόσμο περιμένουμε το Σάββατο με το Φάρο να υποστηρίξει την προσπάθειά μας. Ευχαριστώ. Κάνουμε πολύ προπόνηση, παιδιά. Γεια σας. Now we will speak player of Paris, Mr. Yannis Athinaou. Mr. Comment about the game. First of all, congratulations to everybody for this win. We had a very difficult and crucial game tonight. We want to take this win for many reasons. And we got it. This is the most important thing. Even if we had some bad moments, especially on defense, we have to be more concentrate in our defense to don't get all these silly baskets. We try every day to give our best in practices and in every game, and now we have in front of us another crucial game for us in Greek League, and we will try everybody to get also this win. Συγχαρητήρια σε όλους για την νίκη. Ήταν ένα κρίσιμο και δύσκολο παιχνίδι και θέλαμε την νίκη για πολλούς λόγους και καταφέραμε να την πάρουμε. Είχαμε κάποιες κακές στιγμές στην άμυνα. Πρέπει να είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, να μην δεχόμαστε εύκολα καλάθια. Συνέχισε λέγοντας, προσπαθούμε κάθε φορά να δίνουμε τον καλύτερο μας εαυτό σε κάθε προπόνηση και σε κάθε παιχνίδι. Και ακολουθεί ένα σημαντικό παιχνίδι στο ελληνικό πρωτάθλημα και πρέπει να κατακτήσουμε και την νίκη. Υπάρχουν ερωτήσεις. Δείξατε τη χημεία. Αυτό δεν είναι κάτι το οποίο μπορούσε να το δει οποιοδήποτε. Δείξατε και πολύ πίεση και άγχος για την ανάγκη να κερδίσει το παιχνίδι. Ήταν λόγω του τραυματισμού, λόγω των ανοιχτών αποτελεσμάτων, ήταν κάτι άλλο. Εντάξει, θεωρώ ότι όλα αυτά είναι. Καταρχήν, είχαμε αρκετά δύσκολα παιχνίδια μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα που κάναμε τις 5 ήττες. Παίξαμε δύο φορές με τον Ολυμπιακό, μία στην Μπεσίκτας εκτός, μία στον ΠΑΟΚ εκτός. Δηλαδή, αν εξαιρέσεις τη Βόνη, ας πούμε, δεν θεωρώ ότι κάποια άλλη ήττα ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είτε δεν παλέψαμε είτε το χάσαμε, ας πούμε, ενώ ήταν εύκολο. Σίγουρα παλέψαμε και είχαμε τη δυνατότητα να κερδίσουμε αρκετά από αυτά τα παιχνίδια, αλλά
Εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Θέλουμε κάθε φορά να κερδίζουμε. Πραγματικά δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά και ξέρουμε τι σημαίνει ο Άρης και να φοράμε αυτή τη φανέλα και θεωρώ ότι όλα τα παιδιά μηδενός εξαιρουμένου, όπως και οι προπονητές, μάχονται για αυτό το σκοπό, για να κερδίζουν. Εμείς αυτό θέλουμε. Δεν νομίζω ότι έρχεται κάποιο παιδί σε κάθε προπόνηση, σε κάθε παιχνίδι για να χάσει. Έτσι. Από εκεί και πέρα σίγουρα έχουμε τα προβλήματά μας, αλλά εμείς αυτό που θέλουμε είναι να παλεύουμε κάθε παιχνίδι και να προσπαθούμε να κερδίζουμε. Αν αισθάνεσαι από την καθημερινή πρακτική και από τον τρόπο που βλέπεις εσύ από μέσα το παιχνίδι, ότι η ομάδα βελτιώνεται στο επίπεδο των συνεργασιών, στον τρόπο που κυκλοφορεί την μπάλα, που διαχειρίζεται την επίθεση. Εντάξει, αυτό θα συμβαίνει, είναι δεδομένο, γιατί είμαστε μια καινούργια ομάδα, πάρα πολλοί καινούργοι παίχτες. Φτιάχτηκε η τελευταία προσθήκη, δεν θυμάμαι ποιος ήταν, αλλά Μοκίθ, δεν θυμάμαι τέλος πάντων. Αλλά ήρθαν και φτιάχτηκε η ομάδα, όλα τα παιδιά μαζί αρχίζαμε να παίζουμε λίγο πριν ξεκινήσουν οι υποχρεώσεις. Οπότε σίγουρα παιχνίδι με το παιχνίδι θα αφομοιώνουμε καλύτερα και την φιλοσοφία του προπονητή μας και θα γινόμαστε και καλύτεροι. Μαθαίνει ο ένας τον άλλο και είναι δεδομένο ότι παιχνίδι με το παιχνίδι θα γινόμαστε καλύτεροι σε όλους τους τομείς, όπως και στις ασίστ, όπως είπες. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ.